Γεια σας παιδιά, σήμερα θα βγάλω ένα βίντεο με αυτή την πατούσα που την πήρα. Είναι ωραία, αλλάζει. Και θα κάνω όλο ένα βιντεάκι τελικά. Δεν θα σκεφτώ τι. Πάμε να την ανοίξουμε στην κάμερα. Την ανοίγεις έτσι και έτσι. Βάλτε όλα. Είναι τόσο cute. Κοιτάξτε. Έχουν πέσει κάτι μπιλάκια, αλλά τέλος πάντων, κάτσε. Λοιπόν, θα σας δείξω τι έχει μέσα, που έχει εδώ πέρα. 1 λεπτό και θα σας πω. 1 λεπτό σας παρακαλώ πολύ. Μέσα περιέχει 2 σκούρα χρώματα, 3 ανοιχτά ροζ, 1 μπλε μικρούλι. Κάτσε να το δείτε σε εικόνα πως είναι. 2 κίτρινα και 2 πορτοκαλί. Όλα αυτά τα πυλάκια και όλα αυτά είναι 10 συνολικά. Και αυτός είναι ένας φιόγκος, τον οποίο έχει μέσα και έχει κόλλα και δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, τώρα την αφήνουμε, πάμε να δούμε και την πατούσα μου αλλάζει. Ότι γιατί έχει στρασάκι ενώ δεν έχει άλλο. Ένα στρασάκι και ανοίγουμε να δούμε. Για βγαίνει. Κοιτάξτε, είναι τέλεια. Τσαγκάνι. Κοιτάξτε. Αλλά μπορείς να το αλλάξεις και θες, δηλαδή αυτό μπορείς να το βάλεις πάνω όπου θες. Το βάζεις πίσω καλύτερα. Να μην κάνει τίποτα κακό. Την αφήνουμε εδώ. Παίρνουμε τα στρασάκια και αυτά. Και πάμε να δούμε τι θα το κάνουμε αυτή τη ωραία πατούσα. Λοιπόν, θα τις βάλω έτσι πράγματα. Λοιπόν, ξεκινάμε. 1, 2, 2 και 3. Έτσι είναι η πατούσα μου, έτσι την έφτιαξα. Αλλά αυτό πρέπει να πάει πιο πάνω, να το δείτε κιόλας. Ορίστε κιόλας πως είναι. Είναι τέλεια. Και μου αρέσει, αλλά τώρα έκανα ένα λάθος παιδιά. Αυτό ήταν πιο μέσα, δεν ήταν πιο έξω. Λοιπόν, 1 λεπτό και επανέλθουμε. Παιδιά, να σας πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ και μου άρεσε που την ανοίξαμε και μαζί. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα views μου έχετε δώσει. Άμα πάμε στα 100, βασικά 20 views, θα βγάλω καινούριο βιντεάκι. Bye!